Έχω κοντά μου τον ποδοσφαιριστή της Ηλιούπολης, τον Κώστα Γκούγκα. Κώστα, 0-0 σήμερα με τα Σούρμανα. Καλό αποτέλεσμα τελικά για εσάς, πώς το κρίνεις? Μάτι που δεν μπορείς να το κερδίσεις, τουλάχιστον να μην το χάσεις. Οπότε πήραμε ένα θετικό πόντο. Από εκεί και πέρα προχωράμε. Προσπαθούμε για το καλύτερο. Από εκεί και πέρα, τι να πω, η ομάδα έχει ένα στόχο. Ελπίζουμε να τα καταφέρουμε με σοβαρότητα και όλα θα πάνε καλά. Είναι από τα μάτια νομίζω που θέλει να παίζει ο ασθενής ποδοσφαιριστής, έτσι, σαν το σημερινό, με πολύ κόσμο και από τις δύο πλευρές. Σίγουρα. Με πάθος, με ένταση, με ενδιαφέρον. Είναι χαρά του ποδοσφαίρου όταν έχεις κόσμο και παίζεις ωραίο παιχνίδι. Εντάξει, το μάτς κρίθηκε λίγο στη δύναμη και όποιος το βάλει. Από εκεί και πέρα δεν μας έκανε φάσεις. Ήρθε 0-0. Τελείωσε. Προχωράμε. Τι κρατάτε οπότε από αυτό το μάτς μας και τι θέλετε να αφήσετε τώρα, Κώστα, για τη συνέχεια? Τίποτα. Κοιτάμε τα λάθη μας να τα βελτιώσουμε. Από εκεί και πέρα ο καθένας πρέπει να κοιτάξει αυτό που το αναλογεί. Από εκεί και πέρα προχωράμε. Τίποτα. Δεν έχω κάτι άλλο. Κώστα, και μια τελευταία ερώτηση: γιατί ήρθες φέτος στην ομάδα, θα μας πεις δύο λόγια για τη δουλειά που γίνεται στην Ηλιούπολη και για την. Η δουλειά που γίνεται στην Ηλιούπολη είναι πολύ καλή. Εντάξει, μίλησα με τον coach. Αν δεν κάνω λάθος, πρώτη φορά έχεις στην Ηλιούπολη, έτσι. Ναι, μίλησα με τον coach, είπαμε κάποια πράγματα που τον ήξερα, με πλησίασε. Ήταν η ομάδα και το συμβούλιο κάνει μια πολύ καλή προσπάθεια από όλες τις απόψεις. Από εκεί και πέρα, χαρά μου να συνεργαστώ με το σωματείο.